της ευκαιρίας αυτής της στιγμής να απευθυνθώ στην αγάπη σας και να υπενθυμίσω λίγα λόγια τα οποία είναι απαραίτητα στη ζωή μας και τα οποία τα γνωρίζουμε όλοι μας. Το πρώτο είναι ο λόγος του Αποστόλου που λέει προς τους χριστιανούς «Μανθανέτωσαν οι ημέτεροι, καλών έργων προείσταστε». Και το σχολείο που εγκαινιάζουμε σήμερα είναι ένα από τα καλά και ωφέλιμα έργα και μάλιστα πολύ σπουδαίο, γιατί εδώ θα στιχταγκαλιάζει τούτος ο χώρος τα παιδιά μας, την νεολαία μας, που είναι η ελπίδα μας και η απαντοχή μας. Το σχολείο το οποίο εγκαινιάζουμε σήμερα είναι ένα δακτύλιο κατασκευασμένο με σύγχρονες προδιαγραφές. Είναι λειτουργικό, φιλόξενο και ευχάριστο για τους μαθητές μας. Ένα σχολείο που προσδοκά να ανταποκριθεί στις νέες εκπαιδευτικές ανάγκες και απαιτήσεις του 21ου αιώνα. Περιλαμβάνει 12 αίθουσες διδασκαλίας, 3 αίθουσες ξένων γλωσσών, αίθουσα τεχνολογίας και αίθουσα αισθητικής αγωγής. Διαθέτει επίσης εργαστήριο φυσικής χημείας, βιολογίας, πληροφορικής, αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, βιβλιοθήκη και αναγνωστήριο, κηλικείο, γραφεία διοίκησης, ιατρείο, αναλωτήριο, αποθηκευτικούς χώρους, καθώς και υπόγειο χώρο στάθμισης. Ο περιβάλλον χώρος περιλαμβάνει προαύλιο, γήπεδο μπάσκετ βόλεϊ και φυτέψεις πρασίνου. Σας καλωσορίζουμε στο νέο διδακτήριο του 4ου Γυμνασίου Τρίπολης, γνωστού μέχρι πέρσι ως Πειραματικού Γυμνασίου Τρίπολης. Μας κατακλείζει χαρά και συγκίνηση που με την ιδιότητα του Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης προσφωνούμε σήμερα εδώ τους επισήμους, τους συναδέλφους, τους γονείς και τους ίδιους τους μαθητές του Γυμνασίου. Συνεχίζοντας τον αγώνα των προκατόχων μου ως διευθυντής αυτής της σχολικής μονάδας για μια πενταετία, μαζί με τους συναδέλφους, και ξεχωρίζω από την αρχή τη συμβολή του τότε υποδιευθυντή του κ. Αντριανόπουλου, που συνέχισε την προσπάθειά του μετά το 2008 και την έκταση αυτή θεμελίωση, και τον εκπρόσωπο των γονέων, τον ακαταπώνητο συμπαραστάτη μας, Σταύρο Μιχαλόπουλο, ονειρευτήκαμε συχνά αυτή τη στιγμή. Η διαδρομή διήρκησε 30 χρόνια. Ανώμαλος δρόμος αντοχής και σχεδόν συσήφιος αγώνας. Ο γνωστός μύθος του Σύσυφου, όπως το παραδίδει ο Όμηρος. Μόλις ο τιμωρημένος Σύσυφος με κόπο, λάαν, όθες και ποτή λόφων έσπροχνε προς τα πάνω την πέτρα, λάας θα πει πέτρα εξού και λατομείο, το λέει για τους μαθητές, και είχε ελπίδες ότι θα τα καταφέρει να υπερβεί την κορυφή και να τελειώσουν τα βάσανά του, πάλι κατρακυλούσε προς τα κάτω η πέτρα η ανέστητη, η ανελαίητη, ο ανεδής λάας που λέει ο Όδιος. Αυτός όμως με υπομονή πάλι πάλι όσασκε και ο υδρότας ποτάμι. Ο Σύσυφος μάλλον δεν τα κατάφερε ποτέ. Αντίθετα εμείς εδώ είμαστε γιατί πετύχαμε το σκοπό μας. Πριν λίγα χρόνια, όταν ο Ανδρέας Λικουρέντος ήταν υφυπουργός παιδείας, είχαμε παρουσιάσει τα δύο από τα πρώτα βιοκλιματικά σχολεία σε όλη τη χώρα, μπορώ να πω και σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να γίνει αυτή η παρουσίαση, προηγήθηκαν δύο σημαντικά γεγονότα, τα οποία επιτρέψτε μου να τα αναφέρω γιατί ίσως οι προλαλήσαντες δεν προφανώς θα ήξερα. Το πρώτο γεγονός είχε αναλάβει ο Ανδρέας Λικουρέντος μια εβδομάδα υφυπουργός παιδείας. Με φωνάζει στο γραφείο του, τότε ήμουν διευθύνων σύμβουλος του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων, και μου λέει: Πάνω, είναι όνειρό μου το ταχύτερο δυνατόν να υλοποιήσουμε δύο έργα. Το μουσικό και το πειραματικό σχολείο. Εγώ έτσι το ήξερα, πειραματικό σχολείο. Του απαντάω, του λέω: Υπουργέ, αυτή τη στιγμή ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων, παρότι είχαμε 200 μηχανικούς και πραγματικά αρκετούς πόρους, είναι σε μια φάση που μελετάει βιοκλιματικά σχολεία
και θα πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια να εντάξουμε και αυτά τα δύο σχολεία ή δυνατόν να είναι από τα πρώτα βιοκλιματικά σχολεία, όχι στη χώρα, αλλά πρέπει να σας πω και στα πλαίσια των χωρών του ΟΣΑ. Επιστρατεύεται μια ομάδα 3 καθηγητών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και ίσως με τους καλύτερους μηχανικούς του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων καταφέρουν μέσα σε 4 μήνες και ολοκληρώνουν τη μελέτη. Έτσι, αγαπητές φίλες και φίλοι, ολοκληρώθηκαν αυτές οι δύο μελέτες, ξεκίνησαν αμέσως οι δημοπρατήσεις και βέβαια, επιτρέψτε μου να πω, δεν ευθυνόμαστε εμείς και εγώ προσωπικά για την καθυστέρηση της χρηματοδότησης μετά από κάποια χρόνια όταν και εγώ είχα φύγει από τον οργανισμό. Επιτρέψτε μου να σας διαβάσω τον χαιρετισμό του πρώην Υπουργού και Βουλευτού σας, του κ. Ανδρέα Λικουρέτζου. Αγαπητές φίλες και φίλοι, πριν 5 χρόνια τοποθετήσαμε τον θεμέλιο λίθο και ξεκινήσαμε τη δημιουργική πορεία για να παραδώσουμε σήμερα στην εκπαιδευτική κοινότητα μια σύγχρονη βιοκλιματική σχολική μονάδα και να αναβαθμίσουμε κατά αυτόν τον τρόπο τις σχολικές υποδομές της πόλης μας. Θυμάμαι την παγερή εκείνη μέρα, την 30 Δεκεμβρίου του 2008, το σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, κύριο Αλέξανδρο, να ευλογεί την πρωτοβουλία μας. Να καθαγιάζει με τον αγιασμό την πλημμένη γη της Τρίπολης για να υποδεχτεί το νέο βιοκλιματικό σχολικό συγκρότημα. Με δύο σημαντικές ημερομηνίες στην πολυτάραχη αυτή πορεία του συγκεκριμένου σχολείου, το οποίο πέραν των άλλων έχει αλλάξει και 3 φορές τίτλο. 30 Δεκεμβρίου του 2008, η θεμελίωση αυτού του κτηρίου που σήμερα βρισκόμαστε. 11 Δεκεμβρίου 2013, η σημερινή μέρα. 2 μέρες του Δεκέμβρη, πολύ κρύες, με τη μόνη διαφορά ότι σήμερα βρισκόμαστε σε αυτή τη θαυμάσια αίθουσα. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια αναφορά στο πώς χειριστήκαμε εμείς ως Δημοτική Αρχή σε συνεργασία με όλους τους φορείς την πορεία ολοκλήρωσης αυτού εδώ του χώρου. Στις 19 Δεκάτου του 2011, λίγες μόνο μέρες που η αιρετή Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση έχει αναλάβει αρμοδιότητες διαχείρισης του ΕΣΠΑ, γίνεται μία σύσκεψη στην περιφέρεια με στελέχη του ΟΣ που βλέπουμε τους τρόπους συνέχισης των εργασιών και αυτού του σχολείου αλλά και του μουσικού, το οποίο σύντομα θα ανοίξει τις πύλες να υποδεχθεί τους μαθητές. Υπάρχουν προβλήματα από ό,τι έγινε η σύμβαση, έγινε μετά το 2007, τη διαδικασία ανάθεσης. Αν χρειάζεται επικαιροποίηση με τον 3316 τον νόμο, και ξεκινάμε μια συνεργασία προκειμένου να βρεθεί χρηματοδότηση και τρόπος συνέχισης των εργασιών. Παράλληλα, σε εκείνη την πρώτη σύσκεψη αποφασίστηκαν κάποια σημαντικά πράγματα που αφορούν 3 σχολικά συγκροτήματα τα οποία ήδη έχουν δημοπρατηθεί και οδεύουν προς συμβασιοποίηση. 2 νηπιαγωγεία, 1 στην περιοχή Φιλικών και 1 δίπλα στο 8ο Δημοτικό. Προλίγο όλοι είδαμε εδώ και ζήσαμε την ευχάριστη στιγμή με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου των Εγγενείων του 4ου Γυμνασίου Τρίπολης. Το γυμνάσιο αυτό είναι πραγματικά ένα κόσμο για την πόλη μας και ήρθε να καλύψει το κενό που υπήρχε και να είναι ένα από τα καλά σχολεία, γιατί η Τρίπολη έχει αρκετά καλά σχολεία και με αυτό λοιπόν συμπληρώνεται με ένα ακόμα καλό σχολείο. Κάθε φορά που είμαστε σε κάποια γιορτή, σε κάποια εκδήλωση εγγενείων, αισθανόμαστε υπέροχα. Όταν όμως πρόκειται για σχολείο, η χαρά μας είναι μεγαλύτερη, η ευχαρίστηση μεγαλύτερη, γιατί ξέρουμε ότι στον χώρο αυτό τα μικρά παιδιά, η ελπίδα μας, το φως μας, οι νέοι Έλληνες που έρχονται πίσω μας θα βάθουν τα γραμματά τους, θα εκπαιδευτούν και θα βγουν καλοί πολίτες στην κοινωνία. Γι' αυτό λοιπόν η χαρά μας είναι μεγαλύτερη. Θα ήθελα λοιπόν να συμβουλεύσω τα νέα παιδιά τα οποία θα έρθουν εδώ να προσέχουν αυτόν τον τόπο, το σχολείο αυτό, να μην το καταστρέψουν, γιατί θα έχουν κι άλλες γενιές πίσω. Είναι ακόμα ευχάριστο όμως σήμερα που συμμετείχαμε στην εκδήλωση αυτή, γιατί γίνεται μέσα σε μια κατάσταση στη χώρα μας η οποία είναι άσχημη, μέσα σε μια μιζέρια, σε μια μαυρίλα. Απαντού υπάρχει μαυρίλα. Και τέτοιες φωτεινές στιγμές να δίνουν ελπίδα και κουράγιο. Πράγματι είναι άσπρα χρώματα στο μαύρο καμβά της ζωής μας.
Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχηθώ από το χώρο αυτό να βγουν πολύ καλοί μαθητές, πολύ μεγάλοι επιστήμονες, για τους έχει ανάγκη και ο τόπος αυτός, η Τρίπολη, η Αρκαδία, αλλά και η πατρίδα μας. Να είστε καλά. Τα εγγένεια αυτού του σχολείου σήμερα δεν φανερώνουν τίποτα άλλο παρά την ενότητά μας. Μετά λοιπόν από 30 χρόνια είμαστε στην ευτυχέστερη θέση να εγκαινιάζουμε ένα από τα καλύτερα σχολεία, τολμώ να πω, της Πελοποννήσου. Πριν έρθω εδώ, από χθες μάλλον, έλαβα 3 τηλεφωνήματα, τα οποία οφείλω να σας μεταφέρω κάποιες σκέψεις. Το πρώτο ήταν από τον Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, τον κύριο Αρβανιτόπουλο, τον οποίο και εκπροσωπώ σήμερα, μιας και θα είχαμε την ευτυχία να τον έχουμε μαζί μας, αλλά η ευνίδια ψηφοφορία στη Βουλή τον εμπόδισε από το να είναι κοντά μας. Μεταφέρω λοιπόν στους μαθητές, στους γονείς, σε όλους τους παρισταμένους, τις ολόθερμες ευχές του Υπουργού και πραγματικά μου είπε το εξής: η χαρά μου είναι πολύ μεγάλη όταν κάνουμε επενδύσεις για την παιδεία, όταν οι επενδύσεις αυτές είναι προτεραιότητα όλων μας, όταν βασικό μας όπλο για να αναβαθμίσουμε την ποιότητα της σκέψης μας, τον αξιακό μας κώδικα και να ξεπεράσουμε την κρίση, είναι πρωτίστως η αναζήτηση προτύπων από όλους μας. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί σήμερα, μετά από επίπονους αγώνες, μπορέσαμε να εγκαινιάσουμε μέσα από αυτές τις ευχές της Εκκλησίας τη νέα πολύ καλή σχολική μονάδα. Είναι γεγονός ότι όλα αυτά τα χρόνια όλοι οι πολιτικοί δίνουμε προτεραιότητα στην αναγκαιότητα της βελτίωσης της εκπαίδευσης. Θέλω όμως να επισημάνω ότι αυτά τα πράγματα, αυτός ο στόχος δεν μπορεί να επιτευχθεί χωρίς επενδύσεις στην εκπαίδευση. Όλα τα υπόλοιπα είναι καλά λόγια να ακούγονται όπως ακουγόντουσαν για πολλά χρόνια. Θα ήθελα από αυτό εδώ το βήμα των εγγενείων της σχολικής μονάδας του 4ου Γυμνασίου να στείλω ένα μήνυμα. Η χώρα δεν πρόκειται ποτέ να βγει από καμία κρίση εάν πραγματικά δεν επενδύσουμε στην παιδεία. Και επένδυση στην παιδεία σημαίνει υψηλότερος αριθμός πιστώσεων στον προϋπολογισμό της χώρας. Αυτό κατά τη γνώμη μου αποτελεί την προτεραιότητα. Αυτό είναι ένα κρίσιμο πολιτικό γεγονός και μέγεθος το οποίο θα κριθεί στο μέλλον. Ακούσατε προηγούμενα για τις ευχές και τις ευχαριστίες. Υποχρέωσής μας είναι, καθήκον μας είναι. Αυτή είναι η εντολή των παιδιών, αυτή είναι η εντολή των πολιτών. Και εμείς θα πρέπει να έχουμε συνέπεια και σοβαρότητα στις ευθύνες που μας αποδίδουν οι πολίτες. Θεωρώ ότι αυτή τη χαρούμενη ημέρα μιας περαίωσης, μιας προσπάθειας που οι άνθρωποι μας, όλοι οι άνθρωποι μας, έκαναν όλα αυτά τα χρόνια, είχε αίσιο τέλος. Μια γιορτή που έρχεται να επιστεγάσει τον αγώνα που γινόταν επί σειρά ετών για να χτιστεί αυτό το σχολείο. Θέλω να κάνω μια αναφορά στους συλλόγους γονέων οικειδεπώνων. Το 1981 ιδρύεται ο Σύλλογος Γονέων του Πρότυπου Γυμνασίου Τρίπολης. Μέλος και του Διοικητικού Συμβουλίου ήταν και ο κύριος Κωνσταντόπουλος, ο οποίος δεν είναι μαζί μας εδώ. Το 1986 το
Πρότυπο γυμνάσιο μετονομάζεται σε πειραματικό γυμνάσιο. Το 2012 από πειραματικό γυμνάσιο γίνεται τέταρτο γυμνάσιο Τρίπολης. Θέλω να αναφερθώ στην προσπάθεια που έκαναν όλοι οι σύλλογοι γονέων για να βρει στέγη το πειραματικό γυμνάσιο. Θέλω να αναφερθώ και εγώ σε δύο ονόματα, στον κύριο Βασακιώτη, ως πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και μέλος της Ένωσης Γονέων, ξεκίνησε την προσπάθεια για να βρεθεί οικόπεδο να χτιστεί το σχολείο. Τη σκητάλη πήρε μετά ο κύριος Μιχαλόπουλος για να φτάσουμε στη σημερινή ημέρα. Μαζί με τα μέλη του Συλλόγου, που είναι σύμμαχοι παρέα και με τους γονείς, φτάσαμε στη σημερινή λαμπρή γιορτή. Δεν ήταν εύκολο να γίνει αυτό το έργο. Αναφέρθηκαν οι προηγούμενοι ομιλούντες πώς φτάσαμε σήμερα εδώ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τις μητέρες που έφτιαξαν όλα τα γυρίσματα για τη σημερινή μας γιορτή. Εμείς, οι μαθητές του 4ου Γυμνασίου Τρίπολης, πιστεύουμε ότι το δικαίωμα του παιδιού στην εκπαίδευση είναι ιερό και αναφέρεται. Τονίζουμε επίσης ότι το δικαίωμα αυτό αναγνωρίζεται διεθνώς και προστατεύεται στο πλαίσιο διεθνών συμβάσεων και οργανισμών, καθώς συνδέεται με την ανάπτυξη της προσωπικότητας του παιδιού, με την καλή έγκριση αυτών του σεβασμού σε όλα τα επίπεδα, στον εαυτό του αλλά και στους άλλους, στη χώρα του αλλά και στις άλλες χώρες, στις παραδόσεις του λαού του αλλά και στις παραδόσεις των άλλων λαών. Με την προετοιμασία του παιδιού για μια υπεύθυνη ζωή σε μια ελεύθερη και δημοκρατική κοινωνία με πνεύμα ανοχής, απέχοντας από εθνικιστικές και ρατσιστικές εξάρσεις. Θεωρούμε τον εαυτό μας προνομιούχο γιατί μας διατίθεται ένα σύγχρονο και άρρηκτα εξοπλισμένο σχολείο, στο οποίο είναι δυνατόν να πραγματοποιηθούν όλοι οι παραπάνω στόχοι. Ταυτόχρονα δεσμευόμαστε ότι θα το προστατεύσουμε από κάθε είδους στορές. Τέλος, εκφράζουμε τη βεβαιότητά μας ότι στην προσπάθειά μας να μαθηθούμε θα έχουμε συμπαραστάτηση στους καθηγητές μας. Χαιρετίζουμε με ενθουσιασμό την εγκαινίαση του σχολείου μας. Σίγουρα αυτή τη μέρα δεν θα την ξεχάσουμε ποτέ.